Σας ευχαριστώ. Η νίκη του κορδαλιώτικου λαού ήταν τεράστια. Είμαι σίγουρος ότι το έχετε καταλάβει. Ποτέ στην ιστορία της πόλης δεν έγιναν τόσοι πολλοί εκβιασμοί. Ποτέ στην ιστορία της πόλης δεν έπαιζαν τόσα πολλά ψέματα. Ο Κορναλιώτης και η Κορναλιώτισσα όμως αντέδρασαν και έφεραν το αποτέλεσμα αυτό. Σας ευχαριστώ όλοι μαζί, την άλλη Κυριακή για ένα τεράστιο ποδοσφαίρο. Να αποδείξουμε ότι ο Περναλός έχει μάθει να αντιστέκεται, έχει μάθει να αγωνίζεται, έχει μάθει να μην υποκύπτει σε πιασμούς. Σας ευχαριστώ από τα βάθη της καρδιάς μου.